ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίων. Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός προς τον επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τεκνοτείτε επεφάνη χάρις του Θεού η σωτήριος πάσιν ανθρώπης παιδεύουσα ημάς, ειν αρνησάμενοι την ασέβεια και τας κοσμικάς επιθυμίας, σοφρόνος και δικαίος και ψευός, ζήσομεν εν τον αιώνι, προσδεχόμενοι την μακαρίαν ελπίδαν και επιφάνεια της δόξης του μεγάλου Θεού και σωτήρας ημών Ιησού Χριστού. Ως έδωκεν εαυτόν υπερ ημών ή να λυτρώσετε ημάς από πάσης ανομίας και καθαρίσει αυτό λαόν περιούσιον ζηλωτήν καλών Χριστότης και η φιλανθρωπία επεφώνει του σωτήρος ημών Θεού, ουκ εξέβον τον εν δικαιοσύνη ον επίσαμεν ημείς, αλλά κατά τον αυτού έλεον έσωσεν ημάς δι' αλλού τρόπαλιν γενεσίας και ανακαινώσεως Πνεύματος Αγίου, ου εξέχεν εφ' ημάς πλουσίως δια Ιησού Χριστού του σωτήρος ημών, ειν αδικαιωθέντες της εκείνου χάριν κληρονό